Μετά από τηλεκπαίδευση τριών και πλέον μηνών, οι μαθητές των γυμνασίων Ανατοπαγκύπριο έβαλαν και πάλι τα σχολικά τους και επέστρεψαν με φυσική παρουσία στις σχολικές τους μονάδες. Ευτυχώς και επιτέλους που και τα παιδιά του γυμνασίου μπόρεσαν να επανέλθουν σε φοιτηση με φυσική παρουσία. Απαραίτητη προϋπόθεση για την είσοδο των μαθητών στο σχολείο ήταν το αρνητικό τεστ κατά του κορονοϊού. Δεν παρουσιάστηκε κανένα πρόβλημα. Υπήρχαν μεμονωμένες περιπτώσεις μαθητών σε μικρόν αριθμό γυμνασίων, πρέπει να πω, που υπήρχαν ένα με δύο παιδιά τα οποία δεν προσκόντουσαν μαζί τους αυτό το ειρηνικό τεστ που λέμε. Ελάχιστο ποσοστό, μιλούμε για δύο εκπαιδευτικούς Παγκύπρια, οι οποίοι δεν προσκόντουσαν ούτε και αυτοί τεστ, μιλούμε για από τη μέση εκπαίδευση. Και θα αντικατασταθούν και θα ληφθούν όλες οι πρόνοιες όπως προνοείται από τους κανονισμούς. Στο μεταξύ, από την Δευτέρα θα υπάρχουν σημεία δειγματοληψία σε σχολεία σε όλες τις επαρχίες για διενέργεια ειρηνικού τεστ στους μαθητές γυμνασίων και ηλικίων. Η συγκατάθεση των γονέων οικειδεμόνων θα φυλάσσεται στο σχολείο, ως εκ τούτου δεν θα χρειάζεται να προσκομίζεται έντυπος συγκατάθεσης κάθε εβδομάδα. Τα παιδιά πρέπει να πω ότι είναι υποχρεωμένα να φορούν τη μάσκα τους μέσα στην αίθουσα διδασκαλίας, έξω στον χώρο της αυλής, είναι πάνω σε προαιρετική βάση. Την ίδια ώρα περισσότεροι από 13.000 μαθητές των δημοτικών σχολείων της Λεμεσού επέστρεψαν σήμερα στις σχολικές τους μονάδες. Φαίνεται ότι και στην Λεμεσό όσον αφορά τα δημοτικά σχολεία τα πράγματα κλείσαν ομαλά με τα κρούσματα που όλοι γνωρίζουμε ότι υπάρχουν σε διάφορα σχολεία και ευρύτερα στην κοινότητα. Στο μεταξύ, αρμόδιοι φορείς προγραμματίζουν και δειγματοληπτικούς ελέγχους σε μαθητές δημοτικών σχολείων, επίτα βέβαια από γονική συγκατάθεση. Συγκεκριμένα το τεστ θα γίνεται στα παιδιά των τάξεων της 4ης, 5ης και 6ης με τη μέθοδο της ρηνικής δειγματοληψίας, κάτι για το οποίο δεν έχει δοθεί ακριβές χρονοδιάγραμμα.